Μου παιδιά σε όλους. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο για την επέλαση της Ασίας και για την πτώση της Δύσης, κάτι το οποίο, προσωπική μου γνώμη έτσι, δεν θα έπρεπε να το βλέπουμε και με πάρα πολύ ευχάριστη ματιά, διότι έχει παρατηρηθεί ότι τα τελευταία χρόνια η γυραιά Ήπειρος, η Ευρώπη, πραγματικά έχει γεράσει. Δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος, αλλά ευελπιστώ σήμερα σιγά σιγά και με τη δική σας φυσικά τη βοήθεια να τα δούμε όλα ένα-ένα, κομμάτι-κομμάτι, να δούμε τι συμβαίνει στον κόσμο και να δούμε για ποιο λόγο τελικά η Ασία κάνει αυτήν την τεράστια επέλαση και πώς τα καταφέρνει. Πριν ξεκινήσω παιδιά να σας πω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν σας αρέσει το περιεχόμενό μου και να κάνετε ένα like στο σημερινό βίντεο και να πω μια καλησπέρα στον Σταύρο τον Κούτελο, την Τζέννη, τον Λακεδαίμον, τον Βαγγέλη φυσικά τον Μαγαρίτη. Επίσης να καλησπέρισω στην παρέα μας ένα παλικάρι το οποίο έχει μπει πρώτη φορά στο live, ο Σπύρος ο Μπανούσης. Γεια σου Σπύρο. Φυσικά τον Spiritual Traveler, ο αρχαία ελληνικά μυστήρια που είναι σχεδόν πάντα μαζί μας, ο Κώστας ο Γερόλυμος. Γεια σου Κώστα. Ο Κανακάρης ο Αλέξανδρος που και αυτός όποτε μπορεί δεν χάνει βίντεο. Η Τζέννη μας φυσικά, την ανέφερα και προηγουμένως. Ο Χάρης ο Τοπάλ, ο Κουγιουμτζίδης σήμερα είναι άφαντος. Μπορεί να έφυγε να πήγε διακοπές. Ο Λίνκιν δουλεύει. Λοιπόν, και φυσικά ο Θόδωρος ο Παντελίδης, ο οποίος είχε μπει από την αρχή. Και φυσικά το σχόλιο του Άλεα Γιάκτα Εστ, που μου λέει καλησπέρα αδερφέ μου. Σε εκτιμώ πολύ και το ξέρεις, αλλά διαφωνώ κάθετα με τον ενθουσιασμό σου. Δεν ήξερε ότι δεν έχω ενθουσιασμό και το αναλύσαμε μετά. Στο να γίνουν πλανητάρχες οι BRICS. Αυτό θα γίνει σε περίπτωση που έρθει το τέλος της Δύσης. Καλησπέρα στον χρήστη Άλεα Γιάκτα Εστ. Λοιπόν. Παιδιά, γεια σου Κουγιουμτζίδη, καταφωνή. Λοιπόν, αυτό παιδιά το οποίο συμβαίνει τώρα, μιας και κάναμε τον πρόλογο και καλησπέρισαμε όσους είναι συνδεδεμένοι, είναι η άνοδος των BRICS. Το είπε πάρα πολύ καλά ο φίλος που έκανε το σχόλιο, διότι την προηγούμενη εβδομάδα, ξέρετε, έκανε έτοιμα ή τουλάχιστον ξεκίνησε σιγά σιγά να μας προετοιμάζει ότι θα κάνει έτοιμα στους BRICS ποιος? Η Κομσού, οι γείτονές μας, οι Τούρκοι, η Σαουδική Αραβία, για την οποία σήμερα θα πούμε πάρα πολλά, και φυσικά και η Αίγυπτος. Αυτό όμως που διέφυγε της προσοχής των περισσότερων, διότι μόνο αυτό έπαιξε στα κανάλια, ξέρετε οι BRICS είναι 5 μέχρι στιγμής. Λοιπόν, θα τους πούμε ποιοι είναι. Είναι 5. Και ευελπιστούν να αποκτήσουν άλλα 5 μέλη. Τα 3 σας τα είπα. 2 ακόμα μέλη θέλουν να μπουν. Και ποια είναι αυτά, ξέρετε? Το ένα ανήκει πάλι σε χώρα της Ασίας. Η Αίγυπτος είναι στην Αφρική. Και είναι το Ιράν. Ποιος θα ήταν? Το Ιράν. Το φιλαράκι φυσικά του Βλαδίμηρου. Έτσι. Και το άλλο είναι ακόμα πιο μεγάλη έκπληξη. Είναι μια χώρα που δεν περίμενα, να πω την αλήθεια, να κάνει έτοιμα, αλλά εξέφρασε και αυτή παρόμοιο έτοιμα με τους υπόλοιπους 4. Ποια είναι αυτή η χώρα? Είναι η Αργεντινή. Παράξενο. Η Αργεντινή. Οπότε αρχίζετε και βλέπετε σιγά σιγά, γεια σου Ιωάννη, αρχίζετε και βλέπετε σιγά σιγά ότι δεν μιλάμε πλέον μόνο για Ασία. Μιλάμε για Νότια Αφρική, μιλάμε για Αίγυπτο, μιλάμε για Τουρκία η οποία είναι στην Ασία αλλά είναι στη γειτονιά μας, μιλάμε για Αργεντινή και μιλάμε και για Βραζιλία. Άρα οι BRICS σιγά σιγά, αυτές οι χώρες που είπαμε σε προηγούμενα βίντεο, Βραζιλία, Νότια Αφρική, Ρωσία, Κίνα και Ινδία, ευελπιστούν να διαλύσουν την παντοδυναμία του δολαρίου, καλός ή κακός. Εντάξει. Όπως είπε και ο φίλος, θα ψάχνουμε τους Αμερικάνους. Γιατί οι Αμερικάνοι εμάς σαν Ελλάδα πόλεμο δεν μας έχουν κάνει. Βέβαια έχουν διαλύσει καμία δεκαριά χώρες, έτσι. Αν πάρουμε μπροστά μας τον χάρτη και δούμε τι έχει γίνει από το 1920, να πούμε 30 μέχρι σήμερα, θα δούμε ότι όπου πήγαν οι Αμερικάνοι άφησαν πίσω τους μόνο καταστροφές, έτσι. Οπότε
Δεν ξέρω, ας είμαστε επιφυλακτικοί. Βέβαια και τώρα αυτό που συμβαίνει στην Ουκρανία με τη Ρωσία, ούτε αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Βλέπετε ότι η Ευρώπη είναι στη μέση και είναι υπό ασφυξία. Έτσι, αργήσαν φυσικά να το καταλάβουν αυτό οι Ευρωπαίοι, αλλά το κατάλαβαν. Συγγνώμη, πήγα να πω μυθικά κέρδη, θα το πω διαφορετικά. Αμύθιτα πλούτη κέρδισαν αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, ποιοι? Οι εταιρείες που ασχολούνται με το πετρέλαιο. Θέλετε να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο το είχα φυλάξει για επόμενο βίντεο. Θα το πω και σήμερα, όμως θα το πω και σε επόμενο βίντεο. Τα κέρδη αυτών των πετρελαιοκολοσσών το πρώτο τρίμηνο του 22, προσέξτε με, τύπου Shell, BP και ούτω καθεξής, αλλά νομίζω για τη Shell είχα διαβάσει. Το πρώτο τρίμηνο του 22 κατέγραψε τετραπλάσια κέρδη από ότι όλο το χρόνο το 2021. Είναι απίστευτο. Τα νούμερα είναι τρελά. Τα νούμερα τα έχω αποθηκευμένα, αλλά θα κάνω επόμενο βίντεο, γιατί πραγματικά όταν το είδα έμεινα άναυδος. Που σημαίνει τι? Ότι και οι Αμερικάνοι κερδίζουν, παιδιά. Με τον πόλεμο στην Ουκρανία όχι απλά κερδίζουν. Όχι απλά κερδίζουν. Υπερκερδίζουν και οι Αμερικάνοι. Και μάλιστα διάβασα ότι είναι νούμερο 1 πάροχος πλέον σε LNG. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνουν. Νούμερο 1 πάροχος σε LNG. Φοβερό. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τι λέει ο φίλος ο Ιωάννης ο Αγγελάκος που πήγε το σχόλιο. Είναι λάθος να αποκαλούμε Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ και ΗΠΑ ως Δύση. Και ποια είναι η Δύση? Η Ευρωπαϊκή Ένωση και ΗΠΑ ελέγχονται από το χρέος σε δολάρια ΗΠΑ. Πιο σωστά μιλάμε για το τέλος της αυτοκρατορίας του δολαρίου ΗΠΑ. Αυτό ήθελε να πει ο κύριος Γιάννης. Οκ. Αλλά είναι παρεμφερές με αυτό το οποίο λέω στο βίντεο. Δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Γιατί εδώ που τα λέμε, κύριε Γιάννη, η Ευρώπη ναι μεν εξαρτάται από την Αμερική, αλλά όπως βλέπουμε εξαρτάται και σε πολύ μεγάλο βαθμό και από τη Ρωσία. Και αυτή τη στιγμή, το ξαναλέμε, μας έχουν βάλει στη μέση και μας έχουν διαλύσει. Σταύρος. Η Αργεντινή χρεοκόπησε τεχνιέντος από αμερικανικό δάκτυλο πριν χρόνια. Ό,τι έγινε και με εμάς. Οι Αργεντίνοι δεν έχουν ξεχάσει την καταστροφή που τους προκάλεσαν οι Αμερικάνοι. Φοβερό. Κατερίνα Δημητρίου, καλησπέρα θετικέ. Πρώτη φορά που σε πετυχαίνω live. Γεια σου Κατερίνα. Χαιρετίσματα από Νότια Γερμανία. Ζήτω η BRICS. Η Ελλάδα ανήκει και ακόμα ανήκει στην Ανατολή. Να αφήσουμε την αποτυχημένη Δύση. Κατερίνα, να σου πω ότι εκτός από την Αμερική και τη Γαλλία, και η Αμερική πιο πολύ λόγω φιλελληνικών συναισθημάτων που πηγάζουν από τους Έλληνες εκεί, έτσι, λοιπόν, αλλά εντάξει, το έχουν και λίγο στην κουλτούρα τους, όχι λίγο, αρκετά, αλλιώς την είχαμε κάτσει. Κατερίνα μου, η Ελλάδα είναι παντού. Εμείς είμαστε ο πλανήτης, εγώ αυτό λέω πάντα, ή τουλάχιστον ήμασταν, ήθιστε να είμαστε, οπότε μπορούμε με τους πάντες να κάνουμε χωριό, αρκεί να θέλουν και αυτοί. Άλλα, τώρα είναι ευκαιρία μας να κερδίσουμε από τα παιδιά μας την Δύση και να απαιτήσουμε αν χρειαστεί να μας εκτιμήσουν στην πραγματική μας αξία, υπενθυμίζοντας τους απλά ότι η Δύση είναι η Ελλάδα. Είναι το σχόλιο που έκανε ένας φίλος, ο Άλια Γιάκτα Εστ, δεν θυμάμαι αν είναι φίλος ή φίλη, θα έρθει σε λίγο, ελπίζω, η διευκρίνηση. Δεν θα γίνει αυτό όμως ποτέ. Δεν θα γίνει ποτέ, δυστυχώς. Λοιπόν, ο Κουγιουμτζίδης λέει ότι απορεί που η Αργεντίνη είναι έξυπνη. Και φυσικά είναι έξυπνη. Μόνο εμείς εδώ πέρα έχουμε ανθρώπους που κοιμούνται. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ωραίο σχολείο από το Βαγγέλη το Μίλιο. Οι Αμερικάνοι δεν πεθαίνουν ποτέ. Τζον Ράμπο. Ωραίος. Γεια σου Σωτήρη Σιρόπουλε. Λοιπόν, πολύ σοβαρή ανάλυση και περιστατωμένη, κύριε Καραγιαννίδη. Μπράβο σας. Γεια σου Σωτήρη, θα πούμε πολλά σήμερα. Έχουμε να πούμε πολλά.
Παιδιά, το έχω πει, γεια σου Veriox, το έχω πει σε πάρα πολλούς, τα live γίνονται για να μιλάμε, έτσι, για να μιλάμε όλοι. Αν ήταν να κάνω βίντεο απλά για να κάνω βίντεο, θα ήταν 2, 3, 5 λεπτά, θα το βγάζα και έφευγα, έτσι, δεν υπάρχει. Τα live γίνονται για να μιλάμε, για να ακούγεστε και εννοείται για να επικοινωνούμε και για να γίνεται ανάλυση εις βάθος των γνώσεων που έχετε και των όποιων γνώσεων μπορώ να έχω κι εγώ. Η Αργεντινή χρεοκόπησε το ένα από δικά της προβλήματα, γράφει ο Χάρης. Είναι σωστό αυτό, παιδιά, και εγώ το θυμάμαι. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ και νομίζω ότι και σε αυτούς είχε πάει το δούνο του. Είχε πάει, νομίζω. Απλά δεν ξέρω τι έγινε. Πρέπει να τα κατάφεραν πολύ γρήγορα οι Αργεντίνοι. Αλλά μη συγκρίνεται με την Ελλάδα. Η Αργεντινή νομίζω έχει 38 εκατομμύρια πληθυσμό. Αν μπορώ τώρα να θυμηθώ, δεν θυμάμαι. Αλλά είναι σε πληθυσμό νομίζω από την Ελλάδα τουλάχιστον τριπλάσια. Οπότε άλλα τα δεδομένα. Το δολάριο ελέγχεται από μια ταλμουδική μαφία που είναι αντιευρωπαϊκή κουλτούρα και εθνική ταυτότητα, γράφει ο Ιωάννης Αγγελάκος. Άρα καταλαβαίνουμε όλοι και πού πηγαίνει, προς τα πού πηγαίνει το σχόλιο, έτσι. Γεια σου Σοκράτη μου Κάτσι, γεια σου αδερφέ, να σε καλά. Λοιπόν, δέστε λίγο τι γράφει ο Γερόλυμος, αυτό που λέει για την υπογεννητικότητα. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι, πολύ, πολύ βαρύ. Και όντως έχουμε χρεοκοπήσει πάρα πολλές φορές. Είναι σωστό αυτό. Λοιπόν, όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, αυτές οι 10 πλέον χώρες, οι 5 είναι μέσα ήδη και οι 5 είναι υποψήφιες. Προσέξτε. Προσέξτε. Όσοι είστε χριστιανοί, κάντε το σταυρό σας. Γιατί? Το λέω πολύ σοβαρά. Το Πακιστάν, παιδιά. Το Πακιστάν. Να μην μπει το Πακιστάν. Και εδώ είναι που είμαστε λίγο τυχεροί. Λίγο τυχεροί είμαστε. Γιατί? Δεν τους θέλουν καθόλου οι Ινδοί. Καθόλου. Και για σκεφτείτε κάτι. Αν μπει το Πακιστάν και η Τουρκία, ποιος πιστεύετε θα μπει μετά? Και μπήκε η Αίγυπτος. Ποιος θα μπει μετά? Και μπήκε η Σαουδική Αραβία. Η Λιβύη. Το Αζερμπαϊτζάν. Πλούτος, πετρέλαιο, και αν αγοράσουν και μισθοφόρους και λίγο βελτιώσουν και τον στρατό τους, τι κάτσαμε? Θυμάστε κάποια στιγμή που είχα δείξει έναν χάρτη και σας έλεγα πόσο δυνατές είναι αυτές οι χώρες της Ανατολής και ουέ και αλίμονο, γεια σου The Hound Sandor, και ουέ και αλίμονο να μην 45 εκατομμύρια για την Αργεντινή, νομίζω πάει το σχόλιο του The Hound Sandor, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αν είναι ο αριθμός για τους κατοίκους της Αμερικής. Λοιπόν, θυμάστε που δείχναμε το χάρτη και λέγαμε αυτοί όλοι δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να ενωθούν? Αυτό ακριβώς πάνε να κάνουν τώρα. Και όχι μόνο αυτό, κρατηθείτε. Πάρτε μια ανάσα. Έρχεται κι άλλο σοκ. Μετά από το πρώτο σοκ με τους BRICS. Έρχεται κι άλλο. Ούτε αυτό το ξέρατε, αλλά επειδή παρακολουθώ το κανάλι Βίων, να είναι καλά, οι άνθρωποι, τρομερή ενημέρωση, τρομερή. Λοιπόν, ετοιμάζονται και οι άλλες οι κουφάλες τώρα να φτιάξουν δικό τους ΝΑΤΟ. Ποιοι? Οι Άραβες. Οι Άραβες. Ετοιμό. Και οι Άραβες δεν είναι μικροί. Όσοι πιστεύουν ότι οι Άραβες είναι μικρή φάρα, οι Άραβες φτάνουν μέχρι το Μαρόκο, νομίζω. Μαρόκο, Αλγερία, Τινησία, Λιβύη, Αίγυπτος, όλο εκείνο το κομμάτι. Μετά πάνε η Ορδανία, Λίβανο, τα ξαδέρφια τους τα μακρινά που δεν θέλουν να πούν ότι είναι Άραβες, αλλά είναι Άραβες, οι Ισραηλινοί. Οι Παλαιστίνοι, οι οποίοι είναι ένα μείγμα. Είναι μείγμα οι Παλαιστίνοι, Φιλιστέοι, Κριτικοί, Άραβες, απ' όλα. Λοιπόν, και φυσικά οι Σαουδάραβες και όλοι οι υπόλοιποι, Μπαχρέιν, Κουβέιτ, Κατάρ και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Ομάν, νομίζω. Μόνο η Ιεμένη είναι εκτός, γιατί η Ιεμένη είναι Σία και είναι με τους Ιρανούς και γίνεται ένας χαμός. Αλλά και αυτοί ετοιμάζουν δικών τους στρατιωτικό σύνδεσμο. Τι βλέπετε να γίνεται στο εξής? Α, πείραξες τη χώρα μου?
θα σου πράξω κι εγώ. Έτσι εξηγείται ότι βιάζεται το ΝΑΤΟ να βάλει στην Ευρώπη και τη Φιλανδία και τη Σουηδία και την Αλβανία, καλός ή κακός, και εδώ θέλει να βάλει τα Σκόπια. Δεν θα βάλει την Αλβανία. Για μένα 1000 φορές να βάλει την Αλβανία και ποτέ τα Σκόπια. Λοιπόν, Μανκιντόνια. Έχω πεθάνει να ανεβάζω στο TikTok βιντεάκια που λέω για τη Μανκιντόνια. Μπορώ να κάνω κάθε μέρα από ένα βίντεο και να λέω Βόρεια Μανκιντόνια. Λοιπόν, γελάμε, αλλά είναι γεγονός. Όλοι αυτοί εκεί κάτω αρχίζουν σιγά σιγά και το μαγειρεύουν. Γιατί βλέπουν πρώτον ότι είναι αποδεκατισμένη η Αμερική. Δεν ξέρω τι έχει γίνει με την Αμερική. Έχουν κουραστεί οι πολίτες της. Έχουν προβλήματα εσωτερικά πάρα πολλά. Δεν δουλεύουν πλέον οι πράκτορες τους όπως δούλευαν. Τους έχουν πάρει χαμπάρι οι Άραβες. Δεν ξέρω παιδιά τι γίνεται. Πάντως να ξέρετε ότι αρχίζουν και παραπέουν και οι υπόλοιποι έχουν βρει τον χρόνο τους. Τον έχουν βρει τον χρόνο τους σιγά σιγά και αρχίζουν και οργανώνονται. Και θα μας φάνε λάχανο. Θα μας φάει η Αραβία, λέει η Εκάτη. Ακριβώς παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει ο Σταύρος. Οι BRICS ήδη έχουν μεγαλύτερο GPD ανά μέσο όρο από τους G7 και τους G7. Ξέρετε, Σταύρο, θα βάλω μία παρένθεση. Η G7 ήταν G8, G8. Και ξέρετε ποιος δεν είναι πλέον μέσα. Οι Ρώσοι δεν είναι πλέον μέσα. Οπότε γίνονται κινήσεις, αφού δεν είμαι με τους 7 αυτούς, όλα γίνονται για το χρήμα. Όλα. Εξουσία και χρήμα. Όλα. Αφού δεν είμαι με αυτούς τους 7, θα είμαι με τους άλλους. Και είπαμε είναι 4, συν η Ρωσία 5 και ετοιμάζουν άλλους 3 συν 2 στην πλάινη την πόρτα. Να δούμε τι θα γίνει. Και έχουμε σήμερα να αναλύσουμε πάρα πολλά. Πάμε, Σταύρο. Και φυσικά διαθέτουν συνολικά το 40% του ορυκτού πλούτου, τι είπες τώρα, τα πιο σπάνια μέταλλα στοιχεία και σχεδόν τον μισό πληθυσμό του πλανήτη. Εγώ πιστεύω, Σταύρο, μπράβο. Και ο Σταύρος μιλάει τώρα μόνο για τους BRICS. Ο Σταύρος, αυτό που λέει τώρα, είναι μόνο για τους BRICS, Σταύρο. Η δε Ασία, Ινδονησίες, Φιλιππίνες, Μιανμάρ, Καμπότζη, Νεπάλ, Πακιστάν, Μπαγκλαντές, όλους αυτούς αν τους βάλετε μέσα Σαουδάραβες, και οι Σαουδάραβες στην Ασία είναι, ας είναι Άραβες. Λοιπόν, όλοι αυτοί ξέρετε πόσο είναι. Δεν ξέρω πόσα δισεκατομμύρια είναι. 4. Είναι 4, 5. Όποιος ξέρει ή βασικά όποιος έχει λίγο χρόνο, γιατί εγώ έχω να πω πολλά σε λίγο, ας μου πείτε λίγο παιδιά το ακριβές νούμερο. Καλά, Βόρεια Κορέα, Νότια Κορέα, εκεί να δείτε, Βιετνάμ. Τι θα πούμε σε λίγο για το Βιετνάμ. Καταπληκτικό, απίστευτο. Θα πούμε για το Βιετνάμ σε λίγο. Απίστευτο, δεν θα πιστεύετε τι ακούτε. Θα το πούμε σε λίγο. Και θα πούμε σε λίγο και για τη σύγκριση Ελλάδας-Τουρκίας. Εντάξει, στρατιωτικά. 2 πράγματα, όχι πολλά, 2 πράγματα. Για να μην σας κουράζω πάρα πολύ. Λοιπόν, να μου πει κάποιος παιδιά τον πληθυσμό της Ασίας, αν έχει κάποιος τον χρόνο. Πάμε τι λέει ο Τζιμ. Είπες οι χριστιανοί να κάνουν το σταυρό τους και ο αδερφός μου που είναι 9 χρονών τον έκανε. Να σε καλά, με κάνεις και γέλασα. Λοιπόν, κάτι ήξεραν οι Σπαρτιάτες και άλλοι τόσοι, λέει ο Αμούν Ελαμών. Έτσι είναι φίλε μου, έτσι είναι. Λοιπόν, και όχι μόνο οι Σπαρτιάτες. Ο Τζον Τζούμπος λέει Σαουδική Αραβία συναγωνίζεται την Κίνα και την Ινδονησία για την πρώτη θέση στην τεχνητή νοημοσύνη. Ένα σχόλιο Κον Τσούμπος. Το διάβασα καλά. Η Σαουδική Αραβία, παιδιά, το διαβάστε αυτό το σχόλιο τώρα του φίλου. Συναγωνίζεται την Ινδονησία. Πιστεύατε ότι η Ινδονησία είναι τόσο ισχυρή στην τεχνητή νοημοσύνη? Κι όμως είναι. Και όχι μόνο η Ινδονησία, και η Μαλαισία είναι πολύ δυνατή. Και οι Κινέζοι είναι πολύ δυνατοί στην τεχνητή νοημοσύνη. Και θέλουν οι Σαουδάραβες να χτίσουν ήδη τις επόμενες πώς να τις χαρακτηρίσω, τις επόμενες πόλεις οι οποίες θα είναι the next level που λένε. Το επόμενο level, παιδιά, θα είναι πλήρως σχεδόν ελεγχόμενες από τεχνητή νοημοσύνη
Και όχι μόνο. Από την τεχνολογία και από τα πάντα. Ήδη σχεδιάζουν τέτοιες πόλεις. Ήδη. Να το ξέρετε. Και θα κυριαρχήσουν, είμαι σίγουρος. Και θα δείτε σε λίγο για ποιο λόγο θα κυριαρχήσουν. Γιατί έχουν πάρα πολύ χρήμα. Πάρα πολύ χρήμα. Παιδιά, πάρα πολύ χρήμα. Πολύ ωραίο το σχόλιο του Κον Τσούμπος, αν το διάβασα καλά. Και θα το αντικαταστήσω πάνω στα σχόλια για να το βλέπετε. Εν τω μεταξύ, να σας πω παιδιά να ψηφίσετε όσοι θέλετε. Δύση εναντίον Ασίας. Ποιος βλέπετε να παίρνει τα ενία, το πάνω χέρι, τα επόμενα χρόνια. Μέχρι στιγμής έχετε ψηφίσει και ψηφίστε, αν θέλετε, 82 άτομα και το 75% ψηφίζει Ασία. Και όχι άδικα. Θα δείτε σε λίγο, όχι άδικα. Λοιπόν, γεια σου Νικβίλ, η Δύση έφτασε στη Δύση της, το πολύ ωραία το είπες, ακριβώς, η Δύση έφτασε στη Δύση της με την Ουκρανία. Έσπασε το όριο, η αντίδραση της Ανατολής θα είναι επική. Άρα λοιπόν Νικβίλ, έρχεσαι σιγά σιγά στα λόγια και τα δικά μου αλλά και του αδερφού μου, ότι δυστυχώς ή ευτυχώς παιδιά, στην Ουκρανία κρίθηκε το μέλλον της Ευρώπης. Και η Ευρώπη κοιμήθηκε. Η Ευρώπη κοιμήθηκε όρθια. Δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα. Η δε Γερμανία, παιδιά, να σας πω λίγο δύο πράγματα για την Γερμανία που όσοι είστε εκεί θα συμφωνήσετε, έτσι. Όσοι είστε εκεί. Η πλούσια τάξη και η μεσαία τάξη συντηρεί τα εκατομμύρια των φτωχών και των ανέργων, οι οποίοι όλη μέρα πίνουν και όλη μέρα είναι σε rave party. Και αν τους δείτε πώς χτυπιούνται, θα πάθετε πλάκα. Θα πάθετε πλάκα. Θα πάθετε πλάκα. Δεν υπάρχουν. Δεν κάνουν τίποτα άλλο οι Γερμανοί. Άμα τους δείτε είναι όλη την ημέρα έτσι. Όλη την ημέρα έτσι. Δεν κάνουν τίποτα άλλο. Τρώνε, πίνουν, φερμάρονται. Λοιπόν, πολλαπλασιάζονται και αυτό. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Είναι απίστευτο. Και αυτούς τους συντηρεί μεσαία τάξη. Στρατός. Πόσο στρατό έχει η Γερμανία, ξέρετε? Θα σας πω εγώ πόσους έχει. 183.000. Τώρα να γίνει πόλεμος τους έχουμε. Εσείς που λέτε για την Ελλάδα, τώρα να γίνει πόλεμος τους έχουμε. Γιατί και αυτοί οι 180.000 είναι κατσαπιάδες. Δεν είναι μάχημοι. Οι Έλληνες είναι πιο μάχημοι από αυτούς. Λοιπόν, είναι κατσαπιάδες. Ποιος θα πολεμήσει από αυτούς? Ποιος θα πολεμήσει? Και όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, οι Έλληνες είναι πιο μάχημοι από αυτούς. Τέλος. Πιο τσακάλια. Πιο σκληραγωγημένοι. Πέστε το γεωγραφική θέση. Πέστε το όπως θέλετε. Είναι αλήθεια. Έχουν 183.000 μόλις στρατό. Οι Τούρκοι έχουν διπλάσιο. 355 χιλιάρικα. 355 χιλιάρικα έχουν οι Τούρκοι, παιδιά. Γι' αυτό λέμε, αν μπουν στο BRICS πρέπει να είμαστε εδώ και να παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Εντάξει, αχ, τι έχω να πω για τους Τούρκους. Είναι καλό πράγμα να διαβάζεις, καλό πράγμα είναι. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά για τους Τούρκους. Επόμενο, 4,561 δισεκατομμύρια το 18. Το καταλάβατε αυτό? Ή αλλιώς τα 2 τρίτα του παγκόσμιου πληθυσμού, λέει ο Κον Τσούμπος πιο πάνω. 4,561 μου το λέει και ο Τζιμ, μου το λέει και η Εκάτη. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Το καταλαβάτε αυτό το νούμερο? 4,561. Τώρα, θα δούμε σε λίγο και τι σημαίνει αυτό στρατιωτικά. Εντάξει, γιατί ένα είναι αυτό, να το πούμε έτσι, και ένα να δούμε τι συμβαίνει στρατιωτικά. Λοιπόν, ο Χάουντ Σάντορ είναι σαν και εμένα, δεν μας τρώει λέει κανένας. Ατσάλι. Πίστη στον εαυτό μας λέει ατσάλα νεύρα και σταθερό χέρι, όπως οι αρχαίοι ημών πρόγονοί μας. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα μου όμως, The Hound Sandor? Ότι οι Ευρωπαίοι δεν είναι όπως οι Έλληνες. Οι Ευρωπαίοι είναι λουλουδάκια, είναι λουλούδες, να ξέρεις.
Δεν είναι όπως οι παλιοί τους οι πρόγονοι που μασούσαν κορμούς δέντρων. όπως οι Βυσιγότθοι και οι Οστρογότθοι και οι Ιούνιοι και όλοι αυτοί οι Άβαροι και ξέρω εγώ τι. Λοιπόν, δεν είναι όπως αυτοί. Όπως ήταν αυτοί που μασούσαν καρπούς από δέντρα και τα σπάζανε με τα δόντια. Εντάξει, αυτοί τώρα ακούνε αυτοί ακούν τώρα Μότσαρτ και έχουν χαλαρώσει πολύ, να ξέρεις. Έχουν ηρεμήσει πολύ σαν λαοί, δεν ξέρω. Λοιπόν, οπότε εμείς είμαστε καλά. Θα μου πεις οι Έλληνες, θα δούμε και για την Ελλάδα. Λοιπόν, σωστό αυτό το σχόλιο. Έχει πενταπλάσιο στρατό και πιο μάχημη. Η Ελλάδα είναι σε πολύ καλή θέση, παιδιά. Όποιος δεν ξέρει τη θέση της Ελλάδας, δεν είναι κάτι το μαγικό, θα σας το πω εγώ. Εξάλλου η πληροφορία αυτή είναι διαθέσιμη στο διαδίκτυο. 27η η Ελλάδα. 27η. Να πούμε όμως την αλήθεια, χωρίς να είμαστε ούτε πορωμένοι Έλληνες, ούτε πορωμένοι αρχαιολάτρες, ούτε ελληνοκεντρικοί. Να πούμε την αλήθεια. Θέλετε να πούμε την αλήθεια? Είμαστε πιο κάτω. Και εννοώ, συγγνώμη, όταν λέω πιο κάτω, εννοώ πιο κάτω σαν νούμερο. Πιο πάνω είμαστε από το 27 που λέω. Μην το πάρετε τώρα ανάποδα. Τι θέλω να πω? Η γνώμη μου είναι ότι είμαστε κάτω από τους 20 και κάτω και από τους 15. Εγώ πιστεύω ότι ο ελληνικός ο στρατός, όσο και αν κάποιοι πουν τα δικά τους, είναι στους top 10 με 15 στον κόσμο. Ας αφήσουμε το 27. Ας το αφήσουμε. Το 27 αφορά τη δυναμικότητα που δίνουν οι ξένοι βλέποντας διάφορα σημεία. Εντάξει, παίρνουν από εδώ, παίρνουν από εκεί. Και φυσικά βλέπουν και πόσο ενεργό στρατό έχεις. Εντάξει, ενεργό στρατό έχεις. Εντάξει, 140.000. Εγώ σας λέω ότι η Ελλάδα είναι πιο πάνω. Είναι κάπου στο 10 με 15. Γιατί? Γιατί πρώτον έχει εμπειροπόλεμο και έτοιμο πόλεμο στρατό. Δεύτερον, δεν είναι σε καθόλου ήσυχη γειτονιά. Τρίτον, οι στρατιωτικοί της Ελλάδας από όλους τους κλάδους θεωρούνται κορυφαίοι, συμμετέχουν σε πάρα πολλές ασκήσεις και εννοείται πως και μέσα σε αυτήν τη 15 ασχέτως πληθυσμού βάζουμε και το Ισραήλ. Εννοείται πως βάζουμε και το Ισραήλ μέσα, έτσι, δεν το συζητάμε. Μην λέμε τώρα ότι θέλουμε, οι άνθρωποι είναι ίσως και πιο πάνω από μας. Ο The Hound Sandor μου γράφει πιο λίγο, πιστεύω, ακριβώς αυτό που είπα και εγώ. Γεια σου Steve. Λοιπόν, ήμασταν πάντα μάχημοι. Τώρα λίγο τελευταία, παιδιά, έχουμε κάνει κοιλιά. Έτσι. Δεν θα πάρουν τίποτα οι Τούρκοι. Λοιπόν, τώρα τελευταία κάναμε λίγο κοιλιά. Παιδιά, δεν ξέρω τι γνώμη έχουν σχηματίσει κάποιοι. Γεια σου Ποσειδόνιε. Δεν ξέρω τι γνώμη έχουν σχηματίσει κάτι. Οι Έλληνες ήταν πάντα μάχημοι. Πάντα. Έτσι. Οι Έλληνες ήταν πάντα μάχημοι. Δεν υπήρξε περίοδος που να μην ήταν μάχημοι. Γιατί έχει πολλούς ήρωες. Όταν έχεις ήρωα, τον Αχιλλέα, τον Οδυσσέα, τον οποιοδήποτε, και μπορείς, τον Μέγα Αλέξανδρο, να πατήσεις πάνω σε αυτόν την πλάτη, και τον Κολοκοτρώνη εννοείται, έτσι, με 8 κιλά, τότε δεν έχεις ανάγκη. Δεν έχεις ανάγκη σαν λαός. Έχεις να μιμηθείς. Όταν δεν έχεις ιστορία σαν μερικούς άλλους, Μανκιντόνια, πας να δημιουργήσεις. Για να έχεις εθνικισμό, για να έχεις ενότητα και ούτω καθεξής. Έτσι, αν και δεν έχουν. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε, παιδιά. Νίκος Black, καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα Νίκο. Λοιπόν, πάμε να δούμε μία είδηση που διάβασα πριν από λίγο και δεν ξέρω αν το είδατε. Έγινε απόπειρα δολοφονίας με συνθετικό δηλητήριο, μη με ρωτήσετε,
συνθετικό και τοξικό δηλητήριο εναντίον του Νικολάη Πατρούσεφ. Για όσους δεν το ξέρετε, είναι ο επαρχηγός Παύλε Πασπιστής του Πούτιν και ενδεχομένως και ο διάδοχος του Πούτιν. Το λένε πάρα πολύ. Ότι σε περίπτωση που πεθάνει ο Βλαδίμηρος, ο Πατρούσεφ, και λόγω KGB και λόγω FSB και λόγω γνώσεων και λόγω του ότι αυτός ενορχίστρωσε την επίθεση στην Ουκρανία, θα μπορούσε να θεωρηθεί ο διάδοχος. Απίστευτο. Λοιπόν, έγινε απόπειρα. Τώρα, παιδιά, να μην μπούμε στην διαδικασία να αρχίσουμε να λέμε ποιος και τι. Πήγε ο Βλαδίμηρος να τον σκοτώσει επειδή φοβήθηκε. Άμα ήθελε να τον φάει θα τον έτρωγε. Λοιπόν, οι Ουκρανοί, οι Δυτικοί, οι Αμερικάνοι, οι Μοσάντ, οι Πακιστανοί, κανείς δεν ξέρει ποιοι μπορεί να κρύβονται από πίσω. Πάντως ήθελα απλά να σας μεταφέρω αυτή την είδηση, γιατί μιλάμε για τον Πατρούσεφ, παιδιά. Δεν μιλάμε για έναν κοινό θνητό, μιλάμε για τον Πατρούσεφ. Κυριολεκτικά το δεξί χέρι του Πούτιν και ενορχιστρωτής της επιχείρησης Παύλα, πολεμικής επιχείρησης Παύλα πολέμου στην Ουκρανία. Εντάξει, δεν μιλάμε δηλαδή για ένα τυχαίο. Το διάβασα δηλαδή και μου βγήκαν μάτια. Δεν το πίστευα. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω κάτι. Μάλλον να σας πω κάτι. Πακιστάν. Είναι η 10η υπερδύναμη αυτή τη στιγμή. 1η με 10η στον κόσμο, σε στρατό. Και κοντεύει να γίνει 5η. Με συνοπτικές διαδικασίες. Μπαμ. Πακιστάν. Ένας από τους λόγους που οι Αμερικάνοι έφυγαν από το Αφγανιστάν. Το ξέρετε? Όχι. Ίσως και ο μεγαλύτερος λόγος που έφυγαν είναι οι Πακιστανοί. Ούτε οι Ταλιμπάν, ούτε οι Ρώσοι. Όχι. Οι Πακιστανοί τους τρέλαναν. Το ξέρετε αυτό? Τους άλλαξαν τα φώτα. Τους άλλαξαν τα φώτα. Μπαράζ επιθέσεων, όπλα στους Ταλιμπάν, ξανά μπαράζ επιθέσεων, ξανά επιθέσεις, πρακτοριλίκια στο φουλ, πρακτοριλίκια. Τους εξέθεσαν άπειρες φορές και στην διεθνή κοινότητα. Οι Πακιστανοί έχουν φοβερούς χακεράδες, έχουν φοβερές τηλεπικοινωνίες, έχουν φοβερά πανεπιστήμια, είναι πάρα πολύ μπροστά σε πολλά και φόλα μουσουλμάνοι, κολλημένοι φόλα μουσουλμάνοι, έτσι. Και επίσης να ξέρετε κάτι ακόμα. Πακιστάν. Έχουν πολύ δυνατές γυναίκες σε πόστα, παύλα θέσεις κλειδιά. Δεν ξέρω ούτε αυτές πώς τα καταφέρνουν. Ας είναι εκεί και με τις καλυμμένες με αυτά. Είναι δυνατές και οι γυναίκες τους, να το ξέρετε. Πάρα πολύ δυνατές. Ακόμα και μια κοινωνία όπως το Ιράν και το Πακιστάν προσπαθεί πλέον, γιατί έχουν καταλάβει τι γίνεται στον κόσμο, με τα social media και με όλα αυτά, λοιπόν, προσπαθούν και εκεί να αναβαθμίσουν την γυναίκα. Παρόλο που τους κρατάει και λίγο και τους μεν, τους Σουνίτες δηλαδή, το Κοράνι, αλλά και τους Σιήτες το Κοράνι, λοιπόν, για τους δικούς τους λόγους. Και φυσικά και η Σαρία, πώς λέγεται αυτό το τέτοιο που εφαρμόζουν. Έχει 5 εδώ νομίζω διαφορετικές πρακτικές, αλλά τώρα δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Σε κάθε περίπτωση αναβαθμίζουν τη γυναίκα. Και αυτοί. Και έχουν πανέξυπνες γυναίκες. Διαβόλους γυναίκες. Γυναίκες που σε προλάβουν και σε αγοράζουν. Λοιπόν, και αυτές έπαιξαν μεγάλο ρόλο στο να ανιχνεύουν τους Αμερικανούς. Εννοείται, δηλαδή οι Αμερικάνοι πήγαιναν τώρα στην Καμπούλ και πίστευαν ότι δεν θα τους αναγνωρίσουν. Τι λέτε ρε καραγκιόζιδες. Έστεναν ακριβώς αυτό που δείχνει και στο Homeland. Έστεναν, ξέρω εγώ, καστανές ή ξανθιές γυναίκες στην Καμπούλ. Τάχα μου για τουρίστρια. Για τουρίστρια. Και πίστευαν ότι οι Αφγανοί, οι Ιτάλοι, δεν θα τους πήγαιναν κόντρα και δεν θα έπαιρναν χαμπάρι τι παίζεται. Λοιπόν, πάμε τώρα, παιδιά. SSG, τους ξέρετε? Μαύρη πελαργή, OIK και ούτω καθεξής, Spetsnaz και Navy Seals. Κι όμως
Η SSG, παιδιά, τον Πάκη θεωρείται από τις καλύτερες μονάδες στον κόσμο. Special Forces, ειδικές δυνάμεις. Λοιπόν, δύο πράγματα θα πω μόνο. 36 μίλια, όποιος θέλει, ας κάνει την μετατροπή. 36 μίλια, ποιος ξέρει πόσα χιλιόμετρα είναι. Λοιπόν, θα το δω τώρα. Θα κάνω εγώ τώρα μάλλον το conversion. Λοιπόν, 36 μίλια. Έλα τώρα, μην με πουλήσεις. 57 χιλιόμετρα. Λοιπόν, τρέχουν 57 χιλιόμετρα. 57 χιλιόμετρα σε 12 ώρες. 57 χιλιόμετρα, είμαι σίγουρος ότι και ο μέσος Έλληνας τόσα τρέχει, πλάκα κάνω. 57 χιλιόμετρα σε 12 ώρες και 8 χιλιόμετρα σε 50 λεπτά. Και προσέξτε με, full gear, που σημαίνει πλήρως εξοπλισμένη. Πλήρως εξοπλισμένη. 8 χιλιόμετρα σε 50 λεπτά. Δεν υπάρχει. Και το άλλο, το ξαναλέω, πόσα χιλιόμετρα είπαμε, 57, 58 χιλιόμετρα σε 12 ώρες. Λοιπόν, το 2009 γράφει μια ιστοσελίδα, μπήκαν μέσα σε ένα κτίριο όπου υπήρχαν 40 όμηροι, οι οποίοι υπήρχε υποψία ότι κρατούνταν παράνομα όμηροι από Ταλιμπάν. Δεν δόθηκε ποτέ πληροφορία πώς τα ήταν Ταλιμπάν ή και Αμερικάνοι, έτσι, να τους εξόντωσαν. Ξέρω, Ταλιμπάν ξέρουμε χρόνια ότι είναι σύμμαχοι των Πακιστανών. Λοιπόν, και έσωσαν 40 ομήρους. Λοιπόν, τώρα πάμε να σας πω, ή μάλλον ας διαβάσουμε κανένα δύο σχόλια σας για να συνεχίσουμε, γιατί βλέπω ότι γράφετε τα δικά σας τώρα. Όλα και δεν μου λέει ο Έλληνας είναι σκληροτράχυλος και δεν μασάει. Μολόν λαβέ. Ωραία. Επόμενο. Μ' αρέσουν τέτοια σχόλια. Δυστυχώς οι Σκοπιανοί πιστεύουν πραγματικά ότι είναι απόγονοι του Αλεξάνδρου και έχουν πείσει και πολλούς άλλους ότι είναι. Δεν έχουν πείσει άλλους. Τζιμ. Έχουν βοήθει. Αυτό είναι καθαρά θέμα, να ξέρεις, των Γερμανών. Αυτό με την Βόρεια Μακεδόνια το κάνουν οι Γερμανοί για να τους δώσουν χαρά και να τους κάνουν να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει. Για να κλείσει αυτό που λένε, να κλείσουν οι πληγές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και των Σλάβων. Θέλουν να τα κλείσουν όλα, να γίνει μια γροθιά η Ευρώπη για να τελειώνει και τους κάνουν τα χατήρια οι Ευρωπαίοι. Αυτό γίνεται στην ουσία. Εντάξει. Έτσι καταφέρνουν οι Ευρωπαίοι και τους βάζουν μέσα. Τους δίνουν κάτι και κάτι παίρνουν από αυτούς. Εμάς όμως ο δικός μας ο έξυπνος ο Τσίπρας πήγε στις πρέσπες χωρίς να πάρει κάτι. Χωρίς να πάρει καμία ελάφρυνση του χρέους, π.χ. ας πούμε να κοπεί το χρέος στο 50%. Να χρωστάμε 180 δισεκατομμύρια, όχι 360 και 500 όσα είναι τώρα, πόσα έχουν πάει. Λοιπόν, εντάξει, μας δεν πήρε τίποτα. Λοιπόν, γεια σου Νικόλα από το Κονγκό, γεια σου Νικόλα μου. Στο Κονγκό έχετε άλλα προβλήματα εσείς εκεί, βλέπω, παρακολουθώ για το Κονγκό. Πολλά προβλήματα εκεί με το κοβάλτιο. Θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο, με συγχωρείτε, Νικόλα, για το κοβάλτιο. Ένας χαμός από ό,τι βλέπω εκεί και με την ηλεκτροκίνηση. Πραγματικά χαμός. Λοιπόν, για να δούμε. Βλέπω κάποια σχόλια παρατρέπονται. Εγώ θα μείνω σε αυτά που σχολιάζουμε. Μεγάλο το παιχνίδι με το όπιο στο Αφγανιστάν και στο Πακιστάν. Δεν ήθελαν πια τους Αμερικανούς μέσα στα πόδια τους. Γι' αυτό ο Ερντογάν ήθελε να πάρει την ασφάλεια του αεροδρομίου της Καμπούλ. Έγινε και αυτό, Σταύρο. Το θυμήθηκε ο Σταύρος. Μπράβο ρε Αλάνη. Οι Τούρκοι προσπάθησαν κάποια στιγμή να πουλήσουν προστασία εκεί, όταν έγινε μεταβατικά αυτή η φυγή των Αμερικανών. Αλλά τελικά μάλλον δεν πρέπει να τους βγήκε. Ο Βαγγέλης ο Μίλιος λέει έχουν πάρει και στην Αμερική hacker Πακιστανούς. Έχουν πάρει, αλλά να ξέρεις οι Πακιστανοί είναι πάντα Πακιστανοί. Και να πάνε στην Αμερική από κάπου πίσω μεριά θυμούνται. Λοιπόν, για να πάμε παρακάτω. Το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδας, Ποσειδώνη, είναι τεράστιο. Και με εισρωές λάθρο δεν θα αυξηθεί. Να φέρουν ευρωπαϊκούς πληθυσμούς, ναι, να φέρουν ρε φίλε, να φέρε
Φέρε Λιθουανούς, Εσθονούς, φέρε Λευκορώσους, Ουκρανούς, φέρε Ρώσους, φέρε ό,τι θέλεις. Δεν μπορώ να βλέπω άλλο αυτά τα μαύρα τα ταγάρια. Όχι, όταν λέω μαύρα ρατσιστικά, δεν μπορώ να βλέπω άλλο αυτά τα λάθρο. Μου σηκώνεται τρίχα. Δεν μπορώ. Θέλω να έρχονται εδώ άνθρωποι με οικογένειες, νομοταγείς, εντάξει, Ευρωπαίοι άνθρωποι να είναι το κυριότερο. Αυτοί έρχονται εδώ καθαρά με σχέδιο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πού είμαστε? Παιδιά, να ξέρετε, τα σχόλια είναι τόσα πολλά που μου τα πετάει έξω συνέχεια, γι' αυτό σας χάνω. Τι λέει ο The Hound? Όταν έχεις πληθυσμό 220 εκατομμύρια σίγουρα θα βγάλεις και επιλεκτούς. Αυτό εννοείται, και φυσικά είναι θέμα να ξέρεις επιλογής και θέμα απόφασης να το κάνεις αυτό, έτσι, γιατί το να τους σκληραγωγήσεις και να τους ρημάξεις θέλει και να τους δώσεις και το ανάλογο τίμημα για να τα κάνουν αυτά. Λέω τώρα εγώ, γιατί ο καθένας δεν είναι και χαζός να πηγαίνει να ξεσκίζεται για το τίποτα. Λοιπόν, συνεχίζω παιδιά. Έχω να σας πω κάτι ακόμα, λοιπόν, που μου κάνει τρομερή εντύπωση. Ας δούμε λίγο τώρα αυτό που σας έλεγα πριν για το Βιετνάμ. Το Βιετνάμ. Θα γίνει το Βιετνάμ. Κουκουνήθηκε και η οθόνη. Θα γίνει του Βιετνάμ. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω γιατί. Όλα τα κολόμπαρα Βιετνάμ τα έχουν ονομάσει. Προσπαθώ, εντάξει, μεταξύ δεν γίνεται αυτό με εσάς και με μένα. Προσπαθώ να είμαι σοβαρός, γιατί το βίντεο είναι πάρα πολύ σοβαρό το σημερινό. Αλλά δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Όλα τα κολόμπαρα τα έχουν ονομάσει Βιετνάμ. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Τους άρεσε η ονομασία, δεν ξέρω τι τους τράβηξε, ρε παιδί μου, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε στο Βιετνάμ, αφού έκανα αυτή την μικρή παρένθεση. Λοιπόν, το Βιετνάμ, παιδιά, θέλετε να ακούσετε κάτι που θα σας στείλει αδιάβαστος? Ακούστε το. Το Βιετνάμ έχει, εγώ το διάβασα και έμεινα άναυδος. Σήμερα, αν σας κάνει κάποιος την ερώτηση, ποια χώρα έχει τον περισσότερο στρατό? Τον περισσότερο. Τι θα πείτε? Θα πείτε η Ρωσία, η Κίνα, η Ινδία, η Αμερική. Μπι μπαμπλόμ. Έτσι δεν είναι? Το Βιετνάμ, νούμερο 1 χώρα. Απίστευτο. Τρελό. 10.522.000. Απίστευτο. Πάμε. Βόρεια Κορέα, 7.769 ο Κιμ. Νότια, προσέξτε, δεν αστείευονται καθόλου και οι νότιοι. Οι νότιοι μπορεί να είναι pop κουλτούρα, αμερικανιά, οδηγάω Ferrari, Lamborghini, Porsche, έχω το iPhone, TikTok και όλα αυτά. Και μετά αυτό δεν το λέω για να μην το πιάσει ο αλγόριθμος. Και μετά φεύγω από τον 8ο όροφο και βουτάω. Έχουν από όλα αυτοί εκεί πέρα οι Νότιο-Κορεάτες. Λοιπόν, Νότια Κορέα, τρίτη, 6.700 εκατομμύρια μιλάμε. Τέταρτη, Ινδία, 5.137. Κίνα, πιο κάτω από το Βιετνάμ και τη Βόρεια Κορέα, απίστευτο, 4 εκατομμύρια. Ρωσία, 3.568. 3.568.000. Μετά είναι οι Αμερικάνοι, 2.133.000. Η Μπραζίλου είναι μετά, Brazil, this is Brazil, 2.101.000. Ταϊβάν. Το πιστεύετε αυτό το πράγμα? Ταϊβάν. Λοιπόν, Ταϊβάν, ένατη στον κόσμο. Πόσα? 1.831.800. Δέκατο, Πακιστάν, 1.495. Λοιπόν, βλέποντας αυτήν την δεκάδα, τι παρατηρείτε? Άμα μπορούσα να σας την δείξω κιόλας βασικά, για να πάθετε κοκομπλόκο. Απίστευτο. Για να δούμε. Έλα, έλα, κάνω το θαύμασο. Λοιπόν, να το, ωραία. This is Brazil.
Ο Vin Diesel. Λοιπόν, να είμαστε. Λοιπόν, λέει και δίπλα πόσοι είναι ενεργοί και ούτω καθεξής. Δεν με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει πόσοι είναι, πόσους έχουν. Το βλέπετε, πόσο στρατό έχουν. Κάτσε λίγο να βλέπω και τα σχόλιά σας. Λοιπόν, οι 8 από τις 10 είναι ασιατικές χώρες. Νομίζω πως αυτό σήμερα είμαστε στο 45. Πότε περάσει τόση ώρα? Αυτό νομίζω πως τα λέει όλα, παιδιά. Αν θέλει κάποιος σήμερα να αφήσει ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο, να αφήσει για αυτό εδώ που βλέπει τώρα. Τι να πει τώρα η Ελλαδίτσα, τι να πει η Αλβανία, η Βόρεια Μακεδόνια, το Μοντενέγκρο, το Μαυροβούνιο, η Σερβία, η Σλοβακία. Τι να πούν αυτές τώρα οι χωρούλες? Κοιτάξτε εδώ. Οι 8 στις 10 είναι ασιατικές. Και έχει κι άλλους. Από πίσω έχει κι άλλους. Έχει κι άλλους. Πού είναι οι Ιάπωνες? Είναι και Ιάπωνες μέσα. Ρίχνουν και οι Ιαπωνέζοι πλέον. Τρελό χρήμα. Τρελό. Είναι και οι Ιαπωνέζοι μέσα. Σε αυτό που βλέπετε τώρα. Και έχει κι άλλους. Και άλλες χώρες έχει. Ινδονησίες, Φιλιππίνες. Έχει πολύ πράγμα. Εμείς εδώ στην Ευρώπη τι κάνουμε? Εγώ αυτό απορώ. Γι' αυτό οι Άραβες φέρνουν συνεχώς Άραβες μέσα στην Ευρώπη. Για να αλλοιώσουν το στοιχείο. Αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί τυχαίο. Είναι πράξη πολέμου. Και το λέω ευθαρσώς. Να μου, χέστηκα. Είναι πράξη πολέμου. Είναι σίγουρο ότι είναι πράξη πολέμου. Τους συμφέρει να είναι η Ευρώπη έτσι. Σε λίγο καιρό, μάγκες μου, κυρίες και κύριοι, γιατί το άκουσα και αυτό. Όταν, επειδή λέω συνέχεια παιδες, παιδιά, μου έγραψε μια κυρία ένα σχόλιο και μου λέει, αυτό το παιδιά, λέει, που λες, μας υποτιμάει υποσυνείδητα. Ό,τι και να πω καμένος είμαι, γαμώτο. Ό,τι και να πω καμένος από χέρι με. Παιδιά, μάγκες, τι άλλο έχει? Guys, τι λέει? Φίλες και φίλοι. Τι φίλες και φίλοι? Δεν είμαστε φίλοι. Από πού και ως πού σε ξέρω. Λοιπόν, το είδατε λοιπόν, παιδιά? Αυτό το παράθυρο το κλείνω. Δεν είναι απίστευτο? Δεν είναι απίστευτο? Ότι και άμα συνεχίσουμε το τέτοιο, τη λίστα προς τα κάτω, δεν θα αλλάξουν τραγικά τα πράγματα. Παρόμοια θα είναι. Να ξέρετε. Με αυτό που σας έδειξα τώρα μόλις. Εν τω μεταξύ αυτήν τη σελίδα την αποθηκεύω, γιατί θα την επισκεφτούμε, είμαι σίγουρος, ξανά στο μέλλον, για να πάρουμε πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Ναι, ο Βαγγέλης τα παίξε. Χριστιανοί είναι ο μεγαλύτερος στρατός στον πλανήτη. Όχι. Καμία σχέση. Δεν παίζει αυτό που λες, Κώστα, δεν παίζει με τίποτα. Δεν παίζει με τίποτα. Εντάξει. Δεν είναι να γελάσει με το Βιετνάμ, γράφει η Οξάνα. Γεια σου, Οξάνα. Όχι, δεν είναι καθόλου. Λοιπόν, ωραίο σχόλιο από τον Σπύρο Μπανούση που λέει, στην Ελλάδα αναγκαστικά δεν αφήνουν όλους τους ξένους να έρθουν επειδή πέφτει ο πληθυσμός και θέλουμε ανθρώπους. Τώρα ρωτάς από ό,τι βλέπω, έτσι. Σπύρο, στην Ελλάδα παίζεται κάτι πολύ παράξενο με τον πληθυσμό, αλλά δεν είναι για σήμερα. Δεν είναι για σήμερα, αγόρι μου. Θα τα πούμε άλλες φορές σε επόμενα επεισόδια. Παίζονται πάρα πολλά στην Ελλάδα. Πάρα πολλά. Γεωγραφικά μιλώντας και γεωπολιτικά. Φρουρή της Επανάστασης. Ιράν. 11 εκατομμύρια σε 48 ώρες έτοιμα για δράση. Απλά δεν αναφέρονται στις μετρήσεις των τακτικών στρατών. Μπράβο σου, Σταύρο, που το εντόπισες. Το βρήκα και εγώ, να ξέρεις. Το έχω βρει. Γιατί σήμερα έκανα σύγκριση του στρατού του Ιράν με την Σαουδική Αραβία. Και σε επόμενα βίντεο, αν θέλετε φυσικά, γράψτε μου τώρα στο chat, αν θέλετε να κάνουμε σε επόμενα βίντεο σύγκριση στρατών Ελλάδας, Τουρκίας, Ιράν, Σαουδική Αραβία, Αμερική, Κίνα, Ρωσία, ούτω καθεξής, μου γράφετε από κάτω αν γουστάρετε να κάνουμε βίντεο και φυσικά θα γίνουν. Όχι μόνο top 6 Σπύρο, top 8 από Ασία.
αν θυμάμαι καλά τη γεωγραφία. Top 8 από τους πιο ισχυρούς στρατούς είναι στην Ασία. Εντάξει. Άρα λοιπόν η Ευρώπη πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να παίρνει τα πάνω της. Μπήκε ένας φίλος, Ηλία, Ρωσία θα λέτε και θα κλαίτε. Μην το γράφεις όμως στον πληθυντικό. Όλους μας πιάνει αυτό. Όλους μας πιάνει. Τώρα Ρωσία θα λέμε, Αμερική θα λέμε, δεν ξέρω τι θα λέμε. Εδώ δεν ξέρω αν θα λέμε Ευρώπη σε λίγο καιρό, Ηλία. Ευρώπη θα λέμε. Ευρώπη. Ο Τζίμις μου γράφει ναι, ωραίο θα ήταν. Δημήτρη, θα το. Και όποιος άλλος φυσικά θέλει να μου το γράψει. Να κάνουμε τέτοιες παρόμοιες συγκρίσεις, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσουν πιο πολύ λόγω στατιστικής. Για παράδειγμα, οι Σαουδάραβες είναι 20 από 142 χώρες. 20. Το Ιράν είναι 14ο. 14ο. Εντάξει. Πληθυσμός στο Ιράν 85 εκατομμύρια παρακαλώ. 85 εκατομμύρια. Οι Σαουδάραβες 35 εκατομμύρια. Βλέπετε ότι αυτές οι χώρες ρε μονίμως ανεβαίνουν σε πληθυσμό. Θυμάστε κάποια στιγμή, τώρα μερικοί θα πάθετε έμφραγμα, αλλά δεν πειράζει. Κάποιοι είναι καινούργιοι στο κανάλι και ίσως δεν έχουν συνηθίσει να ακούνε τέτοια σχόλια, αλλά εγώ θα το ρίξω και πάλι. Θυμάστε, αυτές όλες οι χώρες είναι ασιατικές και είναι ή Ισλαμικές ή Βουδιστικές, έτσι. Με εξαίρεση φυσικά την Ινδία, που είναι Ινδουιστές και οι Κινέζοι, ούτε και εκείνοι ξέρουν τι είναι. Οι Κινέζοι. Εντάξει, ας τους πούμε ότι είναι βουδιστές οι άνθρωποι, ξέρω εγώ, αν και τους έχουν κυνηγήσει κατά καιρούς. Λοιπόν, δεν έχουν χριστιανούς αυτές οι χώρες. Παιδιά, συγχωρέστε με για ακόμα μια φορά, αλλά είναι αλήθεια. Αν λέω ψέματα, δεν κλείνω το live. Περιμένω να μου το γράψετε τώρα. Τώρα, αν λέω ψέματα. Τώρα, γράψτε μου κάτω από το live τώρα αν έχω ακούσει για τον Παλαμίδη, Steve. Βλέπω ότι γράφετε για τους αρχαίους και για τον Όμηρο και για όλα αυτά. Έχω ακούσει φυσικά και έχω διαβάσει για τον Παλαμίδη, αλλά δεν είναι για σήμερα. Δεν είναι για σήμερα. Τώρα λέμε για άλλα πράγματα. Λοιπόν, θα τα πούμε και για τον Παλαμίδη. Λοιπόν, για πάμε παρακάτω. Μπάμπης Ελευθεριάδης. Η Κίνα έχει 200 και έχει 200 εκατομμύρια στρατό. Εντάξει. Αν μιλάμε για ανθρώπινο δυναμικό, έτσι. Λοιπόν, τώρα την Ευρώπη αφοπλίζει η Ρωσία. Την αφοπλίζει ή την εξοπλίζει? Γιατί εγώ βλέπω ότι εξοπλίζεται. Η Ευρώπη, η Γερμανία ξεκίνησε να στάζει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Λοιπόν, ωραία. Το ξαναλέω λοιπόν αυτό το σχόλιο το προηγούμενο, γιατί θέλω να επιμείνω. Για κάποιους που τα σχολιάζουν τώρα στο chat, δεν έχουν χριστιανούς αυτές οι χώρες. Δεν έχουν. Εντάξει. Με εξαίρεση φυσικά την μεγάλη μαμά, τη Ρωσία, έτσι, που ευελπιστεί να γίνει η αναγέννηση, η αυγή της Ορθοδοξίας και να πραγματοποιηθούν οι διάφορες προφητείες υπέρ του Πούτιν. Λοιπόν, όλοι οι υπόλοιποι δεν είναι. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε παιδιά, βλέποντας και κάνοντας, γιατί πραγματικά νομίζω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα υπάρχει ένα τέλμα. Ο Τζιμ γράφει, με χριστιανισμό δεν πας μπροστά. Θα το δω, Στίβ, μου έχει στείλει ένα βίντεο, γράφεις. Θα το δω, εννοείται πως θα το δω. Θα το δω. Για να συνεχίσουμε επόμενο. Παιδιά, αυτό με το δημογραφικό που μου γράφετε διάφοροι είναι μεγάλο πρόβλημα. Έχει κολλήσει η Ελλάδα, είναι κολλημένη. Δεν ξέρω τι θα γίνει, δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει, δεν ξέρω αν... Πραγματικά δεν ξέρω αν είναι θέμα διατροφολογικό, δεν ξέρω αν είναι θέμα περιβαλλοντικό, αν είναι γεωγραφικό. Δεν ξέρω τι γίνεται. Και τώρα με τον COVID, θυμάστε, κάναμε άπειρα βίντεο. Έχει φύγει πολλοί κόσμος. Ας τι λένε. Το βλέπουμε και στο NGR. Εγώ μπαίνω στο NGR κάθε μέρα, για όσους με ξέρετε,
Και βλέπω μονίμως. Πέθανε αυτός, πέθανε εκείνος. Πέθανε αυτός, πέθανε εκείνος. Πέθανε αυτός, πέθανε εκείνος. Κάποτε δεν υπήρχαν αυτά. Κάποτε έμπαινα μία φορά τη βδομάδα. Θα βλέπα, έφυγε ο τάδε. Πώς τι είναι, χαζός είμαι. Χαζός είμαι, δεν ξέρω τον χρόνο. Έχω χάσει την αίσθηση του χρόνου. Μια χαρά τα έχω, 400. Αυτό δεν εξηγείται. Που συμβαίνει. Πέθανε αυτός, πέθανε εκείνος. Πέθανε αυτός, πέθανε εκείνος. Σκηνοθέτης, τραγουδιστής, ηθοποιός, αγαπημένος του θεάτρου. Τραγουδιστής, τάδε. Ο πολύ αγαπημένος, τάδε. Πολιτικός, αυτό, εκείνο, το άλλο. Γόνος προς της οικογένειας. Τι γίνεται, τι γίνεται. Για να μην αναφέρουμε τον Σκλαβενίτη. Πασίγνωστη περίπτωση. Σκλαβενίτης. Πόσο, 52, 54, πόσο έφυγε ο άνθρωπος. Πάρα πολύ νέος. Και ευτυχώς που είναι μεγάλη οικογένεια. 4-5 είναι οι Σκλαβενίτες. Και ευτυχώς. Για να συνεχιστεί η επιχείρηση από τους υπόλοιπους, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, κανονικά οι Σκλαβενίτες έπρεπε να κάνουν 30 παιδιά ο καθένας. Εντάξει. Οι εφοπλιστές, οι βιομήχανοι, αυτοί όλοι έπρεπε να ραδιάζουν παιδιά. Αβέρτα. Γι' αυτό μας έχει φάει η Ασία. Εκεί θέλω να καταλήξω. Και επιμένω. Αλλά επειδή έχουμε το δόγμα εδώ, έχουμε ένα δόγμα εδώ. Δεν σε αφήνει να πάρεις πληθυσμό, ρε. Πώς θα το κάνουμε? Δεν σε αφήνει. Δεν γίνεται. Είναι λάθος δομημένο. Γι' αυτό χάνει συνέχεια. Τα τελευταία χρόνια γι' αυτό χάνει συνέχεια η Ελλάδα. Χάνει συνέχεια η Ελλάδα. Και χάνει γιατί έχει λάθος δόγμα. Λάθος. Όλο είναι λάθος. Και ο κοινωνικός ιστός είναι λάθος και τα πάντα είναι λάθος. Και αν δεν λύσεις το δημογραφικό σου πρόβλημα, να πας στο Ιράν να κάνεις συνομιλίες και να πεις, ξέρεις κάτι, 35 εκατομμύρια η Ελλάδα. Πού θα σου κουνηθεί ο άλλος? Τώρα σε βλέπει και τι λέει. Βρε. Με τον κύριο Νίκο που είναι πάνω στο βουνό θα πολεμήσεις? Που πάει για κυνήγι με τους φίλους του? Με αυτό θα πολεμήσεις? Τακτικό στρατό θέλεις. Να είναι έτοιμο πόλεμο συνέχεια. Εντάξει. Όχι φώκες, Navy Seals. Το λιγότερο που χρειάζεσαι. Το λιγότερο που χρειάζεσαι. Τώρα εντάξει. Να λέμε τώρα. Πάμε παρακάτω. Διαφωνώ σε αυτό, Οξάνα μου, που λες ότι είναι κληρονόμος του Βυζαντίου. Εντάξει, θα μπορούσε και να είναι, αλλά το Βυζάντιο μιλούσε ελληνικά. Εντάξει. Από ένα σημείο και μετά το Βυζάντιο εξελληνίστηκε, Οξάνα, και μιλούσε ελληνικά, όχι σλάβικα. Ευχαρίστως, τώρα θα το πω, ευχαρίστως θα στήριζα την Ορθοδοξία του Πούτιν αν έλεγε, παιδιά, τι, ρώσικα, τέρμα, ελληνικά από εδώ και πέρα. Να θυμηθούμε από πού καταγόμαστε πνευματικά, ποιοι μας έκαναν ανθρώπους. Από σπουργίτια που ήμασταν πάνω στα δέντρα. Λοιπόν, εντάξει, αυτή είναι η αλήθεια. Να θυμηθούμε ποιοι έκαναν ανθρώπους. Δεν σας έκαναν, δηλαδή τους Ρώσους δεν τους έκαναν ανθρώπους οι Βαράγγοι ή οι Vikings. Εντάξει. Οι αυτοκράτορες του Βυζαντίου τους έκαναν. Αλλά η Ρωσία αυτό δεν το εκτίμησε, ρε παιδί μου. 22 Ιουλίου γίνεται φόρουμ. Αύριο το μεταξύ, Σταύρο, σε διακόπτω. Αύριο γίνεται, έχουμε 20 Ιουλίου. Είναι η μεγάλη κυπριακή επέτειος της εισβολής της Τουρκίας στην βόρεια κατεχόμενη πλέον ζώνη, και να δούμε και εκεί τι θα κάνει αύριο ο Έρντο, Σταύρο. 22 Ιουλίου έκανα και σχετικό βίντεο. Για όσους δεν το έχετε δει, έκανα και σχετικό βίντεο. Τι ετοιμάζουν οι Τούρκοι στην Κύπρο, να το δείτε. 22 Ιουλίου γίνεται φόρουμ στην Τσεχοσλοβακία, στην Τσεχία, γιατί δεν υπάρχει Τσεχοσλοβακία, είναι Τσεχία πλέον. Χορηγούμενο από νεοφιλελεύθερους globalists, όπου globalists, πώς τους λέμε τώρα αυτούς, πανγιιστές, τι φάση είναι τώρα αυτοί, globalists, παγκοσμιοποιητές είναι. Με θέμα την διάσπαση της Ρωσίας σε μικρότερες χώρες με βάση εθνότητες, και μετά φταίνε οι Ρώσοι.
Αυτό δεν ξέρω φυσικά Σταύρο αν θα γίνει. Θα είμαστε εδώ και εννοώ άμα θα διαμελιστεί, αυτό θα το δούμε. Γιατί προς το παρόν υποδιαμελισμό είναι οι άλλοι απέναντι. Οι Αμερικάνοι. Εντάξει. Προς το παρόν εκείνη είναι υποδιαμελισμό. Παιδιά, με τον Ηλία μην τον πειράζετε. Μπράβο, αυτό θα σας έλεγα. Μπορείτε πολύ απλά να διαγράψετε τα μηνύματα που γράφει το παλικάρι. Εντάξει. Τον είχα μπανίσει και εγώ από πριν. Απλά δεν ήθελα να δώσω σημασία. Γιάννη, έχουμε τους Πακιστανούς που μας φέρνουν οι Τούρκοι. Σε λίγα χρόνια θα έχει διπλασιαστεί ο πληθυσμός από αυτούς. Και όταν κάνουν οι Έλληνες pushbacks, δηλαδή επαναπροωθήσεις στο λιμενικό, κάποιοι βγαίνουν και τους κράζουν. Μην τους κράζετε, πουλημένα προδοτάρια. Μην τους κράζετε, καλά κάνουν. Και κάνουν επαναπροωθήσεις από εκεί που ήρθαν. Λοιπόν, πάμε κάτω. Ναι, παιδιά, Ποσειδόνιε, θα το έκανα εγώ. Για τον φίλο. Άλλα επίσης, να ξέρεις. Εντάξει, κάποιος τον κατάλαβε και τον απέβαλε. Και καλά κάνατε. Πάμε παρακάτω. Όχι, δεν συμφωνώ, μου γράφει η Οξάνα. Δεν σχολιάζεις τα υπόλοιπα πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Το σχολιάζω όλα. Δεν ξέρω αν έστειλες κάτι που δεν το διάβασα. Η Ρωσία, όχι, δεν μου έστειλες κάτι παραπάνω. Έστειλες. Πούντο. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Η μόνη χώρα που έχει Ορθοδοξία δεν είναι η μόνη χώρα. Καλά έκανες, Τζένι μου, και τον πέταξες. Μια χαρά, γι' αυτό και είσαι και υπόπτρια. Βλέπεις εσύ, δεν μιλάς αλλά βλέπεις. Καλά έκανες και τον πέταξες έξω. Οξάνα μου καλή. Εννοείται ότι μπορούμε να διαφωνούμε, αυτό δεν το συζητάμε. Λοιπόν, δεν είναι η μόνη χώρα που είναι Ορθόδοξη, και οι Σέρβοι είναι Ορθόδοξοι. Αλλά θα σας πω τι γίνεται. Οι Σέρβοι είναι διαφορετικοί από τους Έλληνες, όπως και οι Ρουμάνοι, όπως και οι Ουκρανοί. Λοιπόν, οι Σέρβοι είναι διαφορετικοί Ορθόδοξοι από εμάς. Το ξέρετε αυτό? Για δέστε λίγο τις οικογένειες τους, των Σέρβων. Είστε έτοιμοι? Είστε σίγουροι ότι θέλετε να ακούσετε αυτό που θα σας πω τώρα? Πόσο σίγουροι είστε ότι θέλετε να το ακούσετε? Θα το πω. Κάποιες θα στεναχωρεθούν, αλλά θα το πω. Λοιπόν, σε τι διαφέρει η Σέρβα, η Μέση Σέρβα από την Μέση Ελληνίδα? Τι πιστεύετε? Και ο μέσος Σέρβος. Ο μέσος Σέρβος και η Μέση Σερβίδα, παύλα Σέρβα, σε τι διαφέρει από τον Έλληνα? Είναι πιο πιστός στη βέρα του. Και αυτός και αυτή. Όταν, και θα σας πω που το κατάλαβα. Αφήστε που έχω διαβάσει. Δεν χρειάζεται. Μιλάμε τώρα για πρακτική γνώση. Γνώση που τη βιώνεις. Πας θάλασσα. Πας θάλασσα. Και θα περιμένω να μου απαντήσετε. Εδώ είμαι, δεν φεύγω. Εδώ είμαι, να μου πείτε τη γνώμη σας. Λοιπόν, πας θάλασσα. Το ματάκι του Σέρβου. Το ματάκι του Σέρβου παίζει τόσο πολύ όσο του Έλληνα? Το ματάκι του Σέρβου είναι μονίμως πάνω στο παιδί του. Σαν σκύλος είναι από πάνω του. Και είναι και ντερέκια εδώ μεταξύ. Είναι ντερέκια. Δεν είναι έπαιξε γέλας όπως η δική μας. Με πυροκυλιές. Ντερέκια. Και το μάτι τους είναι μονίμως στα παιδιά τους, έτσι. Οι μάνες τους το ίδιο, και οι μάνες. Το ίδιο. Εκεί πορωμένες με τα παιδιά. Μπαμ, έτσι από πάνω. Και τώρα αλάτε. Είναι έτσι οι Έλληνες? Ελάτε. Γράψτε μου σχόλια από κάτω. Είναι έτσι σήμερα και φταίδες οι Έλληνες? Είναι δουλεμένοι? Είναι άσβερκοι? Είναι γυμνασμένοι για άλλο λόγο είναι. Για να περνάνε καλά γυμνάζονται. Λοιπόν, είναι τέτοια ταγλάρια και τέτοια γομάρια όπως είναι οι Σέρβοι? Έχουν αυτή τη συμπεριφορά
πορωμένοι με το παιδί τους 3-4 ώρες εκεί να παίζουν μαζί του. Ρε, δεν υπάρχουν οι άνθρωποι. Δεν υπάρχουν. Ξέρω. Πολλοί θα ξεσηκωθείτε. Εγώ αγαπάω το παιδί μου. Και 1002 άλλα. Δεν υπάρχει. Εντάξει. Η αγάπη που έχουν, ας την πω πολυγαμία κάτι. Ποιος το γράψε? Ποιος έγραψε για την πολυγαμία? Ο Στίβ. Ας αφήσουμε την πολυγαμία. Και σέρβισα και εμάς είναι 7-8 εκατομμύρια, δεν είναι παραπάνω. Λοιπόν, είμαστε ματάκιδες. Να ήταν όμως μόνο το μάτι, Βαγγέλη. Λοιπόν, δεν είναι μόνο το μάτι. Εκεί θέλω να καταλήξω εγώ. Λοιπόν, δεν είναι μόνο το μάτι. Είναι και τα υπόλοιπα. Άσε που δεν έχει καταγωγή η Σοφία μου η απιστία. Άσε τι κάνει ο καθένας. Εγώ σου λέω τι βλέπω στην παραλία. Καλησπέρα κιόλας, Σοφία. Εγώ βλέπω, όταν πάω στην παραλία, βλέπω έναν Σέρβο να είναι 4 ώρες πάνω από το παιδί του. Και η μάνα. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει, ρε. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ναι. Μπορεί να χαλαρώσει και να κοιτάξει και αυτός μιας τόσο. Εντάξει. Αλλά είναι πάνω από το κεφάλι του παιδιού του. Αυτό θέλω τόση ώρα να σας πω. Και η μάνα. Και δέστε πως είναι τα σημερινά μαϊμούνια. Γιατί μαϊμούνια είναι. Μαϊμούνια είναι, δεν είναι γονείς. Πως είναι μερικοί δικοί μας γονείς. iPhone, μποτοξαρισμένα χείλια, ο άντρας μπυροκύλης πολύ ξερός, τα ξέρει όλα, αραντάν, εισοδήματα, ο μήνας έχει 9, γυναίκα το παιδί που είναι ρε, εκεί, εντάξει, τράβασε τη selfie σου κοπέλα μου, τράβασε τη selfie σου, στείλ' τη στον κόμενο τη selfie, όλα καλά, μη στεναχωριέσαι, όλα καλά. Και ο άντρας το ίδιο. Γυναίκα, θα βγω το βράδυ με την παρέα, ξέρεις εσύ. Ξεφτύλα. Μετά λέτε γιατί δεν μπορούμε να τους φτάσουμε. Οι Σέρβοι βομβαρδίστηκαν από το ΝΑΤΟ και τις αμερικανικές δυνάμεις και σε 10 χρόνια ανέκαμψαν. Εντάξει. Γεια σου Ποτουρίδη Ηλία. Ανέκαμψαν. Αυτό είναι το κύριο ζητούμενο. Εντάξει. Έρχομαι στα λόγια σου ξανά. Χάθηκαν αυτές οι αξίες. Φυσικά και χάθηκαν. Φυσικά και χάθηκαν. Αν και για μένα η πίστη δεν μετράει. Για μένα. Για μένα. Με ξέρεις. Έχεις δει πολλά μου βίντεο. Για μένα προσωπικά η πίστη δεν μετράει. Το ήθος μετράει. Το ήθος. Το ήθος. Πάμε λίγο με στον Τόλι. Ο Τόλις λέει ο Biden ζητάει 15.000 στρατιωτικούς στα σύνορα με το Μεξικό. Χαμός θα γίνεται και εκεί πέρα. Γεια σου ρε Σοφάκη. Λοιπόν, ο Δημήτριος Λαζίδης μου λέει δυστυχώς έχεις δίκιο. Και κοιτάξτε λίγο κάτι. Τιμή σου κύριε Δημήτρη. Ο μόνος που μου δίνει δίκιο. Και ο Μαργαρίτης που είπε ότι είμαστε ματάκιδες οι Έλληνες. Λοιπόν. Γεια σου Μπάπη Τριανταφυλλίδη. Εντάξει. Άρα να μην λέμε ό,τι θέλουμε. Να μην λέμε ό,τι θέλουμε. Και αν πάτε φέτος στην παραλία, αν μπορέσετε και πάτε γιατί οι τιμές είναι βενζίνη φωτιά. Το θυμάστε το GPS. Το GPS που κάποτε είχαν κάτι GPS που όποτε περνούσες μπροστά από βενζινάδικο που είχε φάει καμπάνα από την αστυνομία, σου μιλούσε το GPS και έλεγε βενζίνη φωτιά. Επειδή τους είχε γράψει η αστυνομία ότι έκαναν νόθευση. Έτσι, στη βενζίνη έλεγε το GPS βενζίνη φωτιά. Τι θυμήθηκα τώρα. Φοβερό. Φοβερό. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτό με τα σύνορα της Αμερικής, ας το κρατήσουμε λίγο, το σχόλιο που έκανε πιο πάνω ο φίλος, για επόμενο επεισόδιο. Θα το δούμε. Για τον άγνωστο δανεισμό, ο Δημοσθένης, όλα στο φως, που έχει πάρει η Ελλάδα από το 2015, ξέρετε. Πραγματικά
Όχι. Δεν ξέρω, κάτι με την Ευρώπη είχε παίξει εκεί, διάφορες αλχημίες που κάνανε οι πολιτικοί, αλλά αυτό δεν το ξέρω. Πάμε παρακάτω. Όχι για το Μεξικό, για Ουκρανία, γιατί πριν λέγαμε και για το Μεξικό ότι γίνεται χαμός. Έλληνες στρατιωτικούς για την Ουκρανία, γι' αυτό ο Ερντογάν έλεγε ότι η Ελλάδα δεν έχει να στείλει ούτε 15.000 στρατιωτικούς. Να στείλει η Ελλάδα 15.000 στρατιωτικούς στην Ουκρανία είναι πολύ. Η Βασιλική Μαρουφίδου λέει καλησπέρα. Αν και δεν σε ξέρω, πρώτη φορά το βλέπω σήμερα. Θα ήθελα να διαφωνήσω μαζί σου, αλλά κατά βάθος έχεις δίκαιο. Βασιλική. Βασιλική μου, καλησπέρα και καλωσορίζεσαι στο κανάλι από την παρέα μας. Σήμερα, να ξέρεις, είναι πολύ μεγάλη η παρέα και αργώ λίγο στα σχόλια. Θα ήθελες να διαφωνήσεις, αλλά έχω δίκιο. Γιατί ξέρω τι συμβαίνει, να ξέρεις. Λοιπόν, πάμε. Παλιά έτσι ήταν, Γιάννη, αλλά τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Οι Έλληνες γονείς δεν είναι κοντά στο παιδί σε σύγκριση με 40 χρόνια πριν. Στις μέρες μας οι νέοι γονείς δίνουν κανένα ηλεκτρονικό στα παιδιά. Να γιάσεις το στόμα σου, Ποσειδόνιε. Να γιάσεις το στόμα σου. Και τα ξεφορτώνονται με τα ηλεκτρονικά. Λέει ψέματα, παιδιά, ο Ποσειδόνιος. Άμα λέει ψέματα, θα μου το γράψετε. Η Βασιλική συνεχίζει και λέει απλώς οι Έλληνες θα πρέπει να σταματήσουν να κοιτάνε τι κάνουν οι ξένοι και να ξανάρθουμε στα έθιμα μας. Ναι, αλλά αν βρίσκεις κάτι καλό σε έναν ξένο πρέπει να το φέρνεις. Μέγας Αλέξανδρος. Εντάξει, Βασιλική. Αν βρίσκεις κάτι καλό στον ξένο πρέπει να το παίρνεις. Λοιπόν, να είσαι καλά, Νικόλα. Επόμενο. 675 δις από το 15. Μάλιστα το λέει η έκθεση του ελεγκτικού συνεδρίου. Αυτό σημαίνει αν πήραμε 675 δις συν τα 360, χρωστάμε ένα 3. Όλα καλά. Όλα καλά. Πάμε, γραβάτας. Πάντως, προπαρασκευές έχουν γίνει, το λένε μέχρι και οι Γάλλοι. Ο ελληνικός στρατός είναι έτοιμος για αύριο και ο ευρυδικός πόλεμος είναι σε εξέλιξη. Βλέπω φωτιές. Βλέπε φωτιές. Βλέπε, συγγνώμη. Αν λέμε για τις φωτιές που βλέπουμε στο Ρέθυμνο και γενικότερα στην Ελλάδα, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, δεν φταίνουν οι εκπομπές, Βασιλική. Δεν φταίνουν ούτε τα ξένα έργα, ούτε οι εκπομπές. Ο καθένας μπορεί να δει ό,τι θέλει, ό,τι πέσει μπροστά του. Το θέμα είναι πόσο ήθος έχεις. Εντάξει, αυτό πιστεύω εγώ. Πόσο ήθος έχεις. Ο Αθανάσιος Μουράτς γράφει: οι Έλληνες δεν πιστεύουμε, γνωρίζουμε. Μ' αρέσεις. Γεια σου, Θανάση. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε τώρα. Γεια σου, ρε Βαγγέλη. Τι σχόλιο ήταν αυτό. Έπρεπε να βάλεις όμως ένα παπάκι στην λέξη Ευρωπαίος. Δεν ξέρω αν το είδες. Λοιπόν, μ' αρέσει ο Βαγγέλης. Είναι 15-16 χρονών και δείτε τι σχόλιο έγραψε. Έτσι, όταν οι άντρες δεν μπορούν να ελέγξουν τον Ευρωπαίο τους και οι γυναίκες το εδίον τους, που χρόνος για το παιδί. Δεν είναι μόνο για το παιδί ο χρόνος, Βαγγέλη, τώρα μιας και το βίντεο έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Σήμερα, παιδιά, ήμουνα στα Lidl και ψώνιζα και περνάει ένας μπροστά μου, λέω ξένος. Με το που τον βλέπω λέω ξένος 100%, Γερμανός σίγουρα. Και του ρωτάει κάτι από πίσω το παιδί του και τι του λέει? Είναι πιο μπροστά, αγάπη μου. Das ist da vorne, Schatzi. Στο παιδί του, έτσι, Schatzi. Είναι ο θησαυρός δηλαδή. Είναι εκεί μπροστά, αγάπη μου, θησαυρέ μου. Και λέω φυσικά, μπαμπάς μαζί με το γιο. Προσέξτε. Μαμά, γιο. Μπαμπάς με το γιο. Και λέω, τι βλέπεις μέσα στα Lidl, Γιάννη? Κατά 90% οι άντρες μόνοι τους ή οι γυναίκες μόνες τους, ενίοτε και κάνα ζευγάρι και ενίοτε μάνες με παιδιά. Μπαμπά με παιδί, πόσες φορές, Γιάννη, βλέπεις? Τόσες. Μην πείτε ότι δουλεύουν όλοι, μην το πείτε. Έρχεται αγχώνει. Μην το πείτε.
ποιος θα πάει στα τσιπουράδικα, ποιος θα πάει εδώ, ποιος θα πάει εκεί, ποιος θα πάει στα σκυλάδικα, ποιος θα πάει. Αφήστε τα για επόμενα επεισόδια. Προς το παρόν θα σας αφήσω με αυτούς εδώ τους σκύλους, τους στρατιώτες παιδιά, τους στρατιώταρους του Πακιστάν, να έχετε έτσι λίγο το νου σας ότι αλλάζουν πάρα πολύ τα πράγματα. Ποσειδώνη, αυτό που λες για το 100 δραχμό θα το πούμε σε επόμενο επεισόδιο, και όχι μόνο για αυτό που λες τώρα εσύ ότι έχεις, αλλά και για τους Πακιστανούς και για τους Αφγανούς τη σχέση έχουν, και ιδιαίτερα για τους Αφγανούς. Λοιπόν, κρατήστε παιδιά τα σχόλιά σας, έχουμε να πούμε πολλά και στο μέλλον. Προς το παρόν, όπως σας είπα, κάναμε σήμερα ένα πολύ μεγάλο βίντεο μετά από το τρίμερο comeback που έκανα, στην ουσία αποχή από τα social media. Νομίζω ότι τα είπαμε όλα, τουλάχιστον ό,τι τρέχει τώρα και καίει το πιάσαμε, το είπαμε, και πιάσαμε και το κομμάτι του ήθους. Ελλάδα-Σερβία, Οξάνα, έκανες πολύ καλό σχόλιο για τη Ρωσία. Εγώ ταυτίστηκα πιο πολύ με τους Σέρβους, γιατί μου αρέσει αυτό που βλέπω όταν πηγαίνω στην παραλία και τους βλέπω έτσι ενωμένους, οικογένεια. Εντάξει, είναι φοβερή. Για κάνε πως πλησιάζεις την κόρη του Σέρβου. Κάνε. Θα στο σπάσει το χέρι. Όχι ο άντρας, η μάνα θα στο σπάσει. Άντε γεια. Λοιπόν, τα σέβομαι παιδιά σε όλους. Ελπίζω το βίντεο το σημερινό να σας άρεσε, να το γουστάρατε όλοι. Είχαμε τρομερή επικοινωνία. Είχαμε μόνο μία παρεμβολή. Έφυγε και αυτή. Λοιπόν, όσοι είστε παιδιά καινούργοι στο κανάλι, θυμηθείτε, γιατί μπήκατε 100 άτομα το τελευταίο πουσουκού από το βίντεο που κάναμε για την τεχνική που καταπολέμησε και ο Κοσμάς, ο Ντάντεκ. Χτύπα και το κουδουνάκι να κάνει ding dang dong. Λοιπόν, αν δεν χτυπήσει το κουδουνάκι, δεν σου έρχεται η ειδοποίηση ότι ανέβηκε βίντεο, οπότε δεν το βλέπεις. Πρέπει να παρακαλάς να σου το εμφανίσει ο αλγόριθμος με βάση αυτά που έχεις δει σε προηγούμενη χρήση του YouTube. Ο άτιμος αλγόριθμος. Εντάξει, λοιπόν, like παιδιά αν το βίντεο σας άρεσε, το καμπανάκι, το ξαναλέω, να το θυμηθείτε, να το χτυπήσετε για όσους είστε καινούργοι και σας αρέσουν τα live της θετικής ντοπαμίνης. Και τι άλλο παιδιά να πω, αύριο μεθαύριο όσοι μπείτε και συνδεθείτε, γράψτε από κάτω κανένα σχόλιο. Αυτά παιδιά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους, να είστε καλά, γεια σας.